Η νέα σεζόν ξεκίνησε με αλλαγές στο αγωνιστικό τμήμα του ΠΑΟΚ και μία από αυτές είναι το καινούριο ιατρικό επιτελείο της ομάδας. Καλέσαμε στο ΠΑΟΚ TV τους καθήλυνα αρμόδιους για την παρουσίαση. Θα δώσουμε το λόγο στον κύριο Περικλή Παπαδόπουλο, ο οποίος θα μας συστήσει και τους υπόλοιπους συναδέλφους και την υπόλοιπη ομάδα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση καταρχήν και ευχαριστώ πολύ τη διοίκηση του ΠΑΟΚ, τον κύριο Γκαγκάτση, τον κύριο Καρυπίδη και τον κύριο Ρέμπε για την πρόσκληση να αναλάβουμε το ιατρικό κομμάτι της ποδοσφαιρικής ομάδος του ΠΑΟΚ σαν πανεπιστημιακή ορθοπαιδική κλινική, δηλαδή σαν Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Είδαμε ότι μπορούμε να βοηθήσουμε την αγαπημένη μας ομάδα από ένα επίπεδο το οποίο να μπορούμε κυρίως να προλαμβάνουμε ορισμένες κακώσεις και να τις θεραπεύουμε αν αυτές συμβούν. Περάσαμε μια πολύ δύσκολη χρονιά η οποία ήταν πρωτόγνωρη, γνωρίσαμε μια πανδημία, αυτό επηρέασε πάρα πολύ την ομάδα. Είδαμε ότι ακόμη δεν έχει τελειώσει η σεζόν σχεδόν και ξεκινάει η καινούρια. Οι ποδοσφαιριστές δεν έχουν ακόμη προλάβει να ξεκουραστούν. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ένας κίνδυνος μεγάλος τραυματισμός και αυτό θέλουμε να προλάβουμε. Να σας συστήσω τώρα τους άμεσους συνεργάτες μου, τον καθηγητή της Ορθοπαιδικής Γιάννη Γιγή και τον καθηγητή της Ορθοπαιδικής επίσης Κώστα Δίτσιο. Κύριε Γιγή, αν θέλετε να πείτε δύο κουβέντες κι εσείς. Ευχαριστώ κύριε Παπαδόπουλε. Είναι πραγματικά μια τιμητική πρόσκληση για μας αυτή, να βοηθήσουμε την ομάδα σε μια πολύ δύσκολη περίοδο, όπως είπατε, σχετικά με την πανδημία. Οι ομάδες πλέον, όπως και όλος ο κόσμος, γνωρίζουν κάτι πρωτόγνωρο. Είμαστε εδώ για να προλάβουμε, να βοηθήσουμε και να αντιμετωπίσουμε όσο γίνεται καλύτερα όλους τους πιθανούς τραυματισμούς που πρόκειται να συμβούν. Θα ήθελα και εγώ να ευχαριστήσω τη διοίκηση, αλλά περισσότερο απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω τον λαό του ΠΑΟΚ και πώς να αρνηθεί κανείς μια τέτοια πρόκληση. Γι' αυτό βρισκόμαστε εδώ, για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε, να πρωτοτυπήσουμε, έτσι ώστε να ευχηθούμε στην ομάδα μας καλύτερα αποτελέσματα και να σταθούμε όλοι στο τέλος της χρονιάς δυνατοί και υγιείς. Πόσο θεωρείτε ότι θα βοηθήσει την ομάδα το γεγονός ότι πλέον το ιατρικό επιτελείο θα είναι πιο διευρυμένο σε σχέση με άλλες χρονιές? Νομίζω ότι θα βοηθήσει ιδιαίτερα. Καταρχήν έχουμε έναν γιατρό, τον Χάρη τον Κυριακίδη, ο οποίος θα είναι σε καθημερινή βάση στην ομάδα για βασικά ιατρικά προβλήματα και αμέσως μετά τον Θεοχάρη τον Κυριακίδη θα είναι ο γνωστός ορθοπαιδικός, ο Γιάννης Οράλης, ο οποίος θύτευσε για μια δεκαετία περίπου στην ομάδα και ξέρει πολύ καλά πώς λειτουργεί αυτή η ομάδα. Έχει πολύ μεγαλύτερη εμπειρία πλέον και σε συνεργασία μαζί του νομίζω ότι θα μπορέσουμε και, όπως είπα, να αποφύγουμε τραυματισμούς σε μια ιδιαίτερα δύσκολη χρονιά και αν χρειαστεί και αν υπάρχουν κάποιοι τραυματισμοί να τους λύνουμε άμεσα ώστε να επιστρέφει ο αθλητής στο γήπεδο το συντομότερο δυνατόν. 3 χρόνια μετά και πάλι πίσω. Δεν μπορούμε να μην ρωτήσουμε αρχικά για τα συναισθήματα και τις πρώτες σκέψεις. Συναισθήματα, μεγάλη χαρά. Εντάξει, πολλά χρόνια, 10 χρόνια εδώ πέρα, έζησα πολύ ωραίες στιγμές, πολύ έντονες στιγμές, οπότε είναι πολύ όμορφο να γυρνάω σε αυτό το χώρο που από την αρχή του ήμουν εδώ πέρα με το που χτίστηκε. Πάμε να το δούμε λίγο πιο πρακτικά τώρα. Μια πρώτη γεύση για το πλαίσιο λειτουργίας του όλου νέου εγχειρήματος όσον αφορά το ιατρικό επιτελείο της ΠΑΕ. Νομίζω ότι είναι πολύ υπέροχο, είναι όλοι εξαιρετικοί γιατροί, γνώστες στο θέμα τους. Όλοι έχουν πολύ μεγάλη λαχτάρα να βοηθήσουν την ομάδα να προοδεύει ιατρικά και η πραγματικότητα αυτή να φαίνεται και στο γήπεδο. Πιστεύω ότι υπάρχει ένας ορθολογισμός στο πώς είναι φτιαγμένο, υπάρχουν οι επικεφαλείς, οι οποίοι οργανώνουν γενικά τη σκέψη της καθημερινότητας εδώ πέρα, όπου μαζί με το Χάρη που θα είναι καθημερινά εδώ πέρα και με μένα θα εισπράττουμε τις πληροφορίες και όλες αυτές τις βάζουμε σε ένα πλαίσιο και θα ενημερώνονται και οι ίδιοι και θα υπάρχει μια κουβέντα πάνω στο πώς μπορούμε να κάνουμε κάτι και ώστε να το πιο γρήγορα. Χάρη, καλώς ήρθες. Δύο λόγια από σένα για αυτό το νέο ξεκίνημα στη σταδιοδρομία σου. Ευχαριστώ πολύ, καλώς σας βρήκα. Ουσιαστικά, όπως είπε και ο κύριος Ράλης, θα είμαι εδώ καθημερινά σε επαφή με τους παίκτες, να βλέπουμε αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα,
να το συζητάμε και από εκεί και πέρα να παίρνουμε αποφάσεις.